Είναι όλα έτοιμα λοιπόν για την πρώτη εκκίνηση της κατηγορίας Super Sports χρονιάς. Μιχάλης Κουτσουμπός στην πρώτη θέση. Μιχάλης Κουτσουμπός που είχε και τον τίτλο το 2008. Όλα έτοιμα λοιπόν. Και ξεκινάνε. Άλεξ ο Βαγγέλης ξεκινάει πολύ δυνατά, αλλά ο Μιχάλης Κουτσουμπός δείχνει να είναι ο πρώτος. Για να σας στρίψει πρώτος. Μιχάλης Κουτσουμπός είναι αυτός που στρίβει πρώτος. Έχω μια υποψία ότι ο Γρηγόρης ο Παναγιωτόπουλος, ο Βενιαμίν των ελληνικών αγώνων είναι στη δεύτερη θέση. Πολύ καλή εμφάνιση από τον μικρό Γρηγόρη, ενώ τρίτος είναι ο Άλεξ Παπαγεωργίου, τέταρτος ο Καρακατσάλης, πέμπτος ο Τριντής, έκτος είναι ο Τζορτζόπουλος. Ενώ βλέπω κάτι εντυπωσιακά προσπεράσματα εδώ μπροστά. Μιχάλης Κουτσουμπός διατηρεί την πρώτη θέση, Γρηγόρης Παναγιωτόπουλος στη δεύτερη. Βαγγέλης Καρακατσάλης στη τρίτη, εντυπωσιακό ξεκίνημα για τον μικρό Γρηγόρη Παναγιωτόπουλο, ο οποίος πραγματικά είναι στη δεύτερη θέση, εντυπωσιακή εκκίνηση. Στη τέταρτη θέση ακολουθεί ο Σωτήρης ο Μπεγνής, ο Μάξος είναι στο Μητσοτάς. Για να πούμε ο Βασίλης με η μάνα να πάει στην 11η. Ενώ έχουμε στην 11η θέση ο Μιχάλης Κουτσουμπό και στην τρίτη